Την απιστία θα τη συγχωρούσε. Αρκεί να μην τη μάθω. Άμα τη μάθει, τι θα έκανε. Ενώ υπάρχει οικογένεια. Άμα τη μάθω. Ναι. Έκανα. Αν δεν με έχει καταλάβει ω χαρακτήρα, θα τα σπάσω λίγο, θα γίνει σακό χαμό. Δεν θε να ξέρει. Αλλά στο τέλο θα το συγχωρέσει. Γιατί να το. Αυτό μην το λε. Κανεί δεν είναι δεδομένο σε αυτή τη ζωή. Το λε επειδή μα ακούει, θα μα βλέπει τώρα. Αλλά πραγματικά. Και εκεί θέλω να καταλήξω. Θα υποχωρούσε. Προς όφελος της οικογένειάς σου, δηλαδή ακόμα και στα λάθη του Γιώργου. Την απιστία. Ναι, έχεις ένα παιδί, μια οικογένεια, ποια είναι η άποψή σου. Τώρα κοίταξε, μου βάζεις διλήμματα. Θεωρώ ότι κάθε σύζυγος και γυναίκα που σέβεται τον εαυτό της θα κάνει πίσω τόσο όσο δεν αισθάνεται ότι θίγει την αξιοπρέπειά της. Αν λοιπόν θα μπορούσα να αντιμετωπίσω όλο αυτό, δηλαδή να νιώσω ότι δεν θίγομαι, και δεν στενοχωριέμαι, πιθανότατα. Δέχεται φλερ τέντονο λοιπόν, σήμερα ο Γιώργος ναι, Πατούλης δέχεται, και να σε εκνευρίζει. Δέχεται φλερ. Τι κάνεις Το διασκεδάζω. Γιατί βλέπω μερικές φορές πόσο γραφικές γίνονται κάποιες γυναίκες. Μου άρεσε πάρα πολύ το μυαλό του, η σκέψη του, το αστήριευτο χιούμορ του. Δεν ήταν έρωτος από την πρώτη ματιά. Είσαι ερωτευμένη καταρχήν με τον Γιώργο Πατούλη, ακόμα. Κλείστε τώρα, παιδιά.